Με λένε Ντέπη Βρετού, είμαι στην ΕΡΤ από το 1997 έως το 2013 που αποφάσισε η κυβέρνηση να την κλείσει. Είμαι δηλαδή 16 χρόνια εδώ. Ο μισθός μου ήταν από το 1997 έως το 2006 600 ευρώ, η λεγόμενη γενιά των 600 ευρώ. Και από το 2006 μέχρι το 2011 που απορροφηθήκαμε σαν ενιαίο μισθολόγιο του δημοσίου ήταν 1.000 ευρώ το μήνα. Δεν νομίζω ότι είναι πάρα πολλά για μια ευρωπαϊκή χώρα σε σχέση με άλλους δημόσιους οργανισμούς, γιατί η κυβέρνηση επικαλέστηκε ότι το κλείσιμο της ΕΡΤ ήταν γιατί ήταν αμαρτωλή, γιατί οι άνθρωποι εδώ παίρνανε πάρα πολλά λεφτά και όλα αυτά που τα έχουμε ακούσει. Αυτό που είμαι εδώ και πιστεύω ότι κάνουμε με τον τρόπο αυτό αντίστασης, ότι δεν έχουμε αποδεχτεί την απόλυσή μας και συνεχίζουμε να δουλεύουμε κανονικά και παραπάνω από ό,τι πριν, είναι γιατί θέλουμε να αλλάξουμε τα πράγματα, θέλουμε να αλλάξουμε αυτή την παράνομη απόφαση της κυβέρνησης να κλείσει την ΕΡΤ με αυτό το βίαιο και πρωτοφανή τρόπο στην ιστορία. Και επιμένουμε.